Καλησπέρα παιδιά, Edge Brothers εδώ και σήμερα παίζουμε CSGO στο map Dash 2 μαζί με τον Maikano HD ή σχεδόν τον Maikano. Που είμαι ούτως ή άλλως στους Edge Brothers. Γιατί είμαι μόνος. Γιατί θα μετρήσετε B. Όχι, γιατί η βόμβα είναι... Γιατί έχω... ενώ είναι πολύ μακριά τα σουτίδια να είναι κοντά μου. Πρώτο headshot. Οκ, BB. Είσαι μόνος. Ω, λαγκαρ. Πάνω ρε. Ξέρω, λαγκαρ. Οκ. Οκ. Γιατί έχουμε μποτάκι. Μισό λίγο να σε... Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Κάποιος θα φύγει. Οκ. Τι κάνετε, πώς είστε, πώς περνάτε? Και είναι... αυτή είναι το τρίτο συνεχόμενο βίντεο. Ναι. Α, μπήκε ρε. Μας έκανε την τίμη. Έχασε τον ποτάκι. Short. Είναι και δύο... και είχε. Πάλι με καλούς μπήκαμε. Αυτός δεν έχει καθόλου σπέρι. Κάνε bunny hop. Κάνε bunny hop. Κάνε bunny hop. Καλά θα περάσουμε. Μαλάκα... Sorry. Έλα, έπαιρνα καφέ τόση ώρα τώρα, είμαστε μια χαρά. Α, είμαστε και με το Raze. Παραπαιδιά. Hello guys. Hello. Hi. Τώρα ξέρω. Να, hello. Τι ήθελα να πω. Κάτι ήθελα να πω. Purple watch me. Δεν θυμάμαι. Α, όταν τραβάμε βίντεο ρε. One shot, no Πάντα. HP, one shot. Ναι, Τραβάμε βίντεο. Είναι loser μάλλον. Sorry το μαλάκας πάλι. Nice blue. Short. Γιατί εσύ δεν σου έχω κάνει μητάρι? Έλα, άστο, είναι το ace μου. Α! Πολύ καλό, πολύ καλό. Άντε low είναι. Δεν είναι low. Εντάξει. Το πήρε ούτε το assist. Άστο για μένα. Κάτω. Άντε, οπλάκι ρε. Όχι με... Oh my god, no. What the fuck? 79 damage. Ναι, όταν τελειώνει τις σφαίρες σου βγάλει το Ξέρω, οπλάκι. sorry, βλακιά μου. Γιατί δεν έκανα spray νόμουν από πάνω? Ξέρω. Γιατί πήγες από εκεί ούτως ή άλλως. Όχι ρε φίλε, θα είχα και ace στο βίντεο. Δεν πειράζει, θα έρθει άλλο. Έλα. Fuck. Εσύ πέτυξες. Όχι. Μπόμπι. Άστο πεινάει. Άστο. Έλα. Εκεί δύο τέτοιο έχουμε ρε. Τι. Οπλάκι και εγώ 5-7 έχω. Ρίξε smoke. Ρίξε smoke. Come to the bomb. Two mid. Έλα στη μόβα ρε. Δεν είναι όταν φύγει το smoke. Βασικά One mid. κάνε spray. Δεν είναι κανείς. Μείον 50 στα doors. Όπα. 54 βασικά. Στον Dorsey μου. Μείον 40 window. Nice. Nice. Μεγάλα Ωραία, plays ωραία. από το Maikano. Με το S. Αυτή είναι η μάπα του. Αυτή είναι η μάπα του. Πες το. Έλα πάρ' το. Το έχω. Όχι. Το έχω.
Το διαισθάνεσαι. Το διαισθάνομαι. Okay. Okay. Ο τέτοιος θα πεθάνει νομίζω, Raze. 3, 2, 1. Short, I think. Nice. Oh yes, bomb short. Πότε το χτύπησα αυτόν εγώ? Ξέρω εγώ. Αυτός θα είχε και την... 3, 2, 1 μήπως. Μπορεί. Μα δεν πετάχτηκε όμως. Οκ. Πότε Ελά. πήρα 6 kills. Α, ναι. Το κατατύχε κοντά στο Ace. Ναι, μείον 70 βασικά. 21 HP. Παρά 21 HP. 3, 2, 1. Όχι. Πάω, βλέπει κάνει short. Όπα. Ακούς και Zeus. Ένας μείον 80 mid. Το ζήσεις και έκανε. Μια μου. Nice. Oh fuck. One tunnels. Τι μαλάκες. Κάτσε στο A. Ένας είναι lower tunnels. Βλέπω mid και short. Αυτός ο Βιρακ Μάρτιν είναι τέτοιο. Η μπόμβα είναι A. Πού? Short. Να το έφυγε. Πολύ Nice. καλός. Πολύ καλός. Είμαι. Δεν ξέρω να μιλάει. Λες να μείνει lost. Δεν ξέρω. Δεν έχουμε βγάλει win. Μόνο Tide lost έχουμε βγάλει. Όχι, έχουμε βάλει. Ποιο? Πού? Δεν θυμάμαι. 5 έχουμε τραβήξει. Ναι. Ναι, όλα είναι Tide lost. Όχι, έχουμε βγάλει και winner. Γιατί πάτε όλοι? Ξέρω εγώ. One long, two long, three long. Που λογικά είναι στα έχει op. Πρόσχε για op. One up. Δες YouTube πάνε εκεί. Τι φοράει, χωρίς. Όπα είναι άλλη. Πού είναι? Δεν ξέρω. Ωραίος. Στο side είναι, στο side. Τελευταίο strike. Έχει το άλλο από κάτω. Ωραίο. Nice. Όχι, όχι. το Save top, save top, Πάρε save και για μένα top. μπορείς. Πάρ' το, Για easy. πάρ' το. Βασικά, πάρ' το πίσω. Εκεί έχω όλα αυτά. Θες να παίξουμε? Οπ. Θα παίξω, θα το δοκιμάσω. Να δοκιμάσεις, μπα. Oh. Lock and load. Σε 3-2 να πεθαίνεις. Πέτα μια decoy εκεί πέρα. Flash, B. Long guys, long. Το καταλάβαμε. Περνάω. Ω, μαλάκι. Κι ο άλλος απλώς κάθεται εκεί πέρα ρε. Λαντάρι. Άρχεται αριστερά.
One CT. Δύο άτομα είναι, το έχεις. Μόνο ας το πάρω το και φύγει. Πρόσεχε στο short. Απλώς πάνε πίσω στα παιδιά. Please show me AK. Μόλις τι ακούω. Ξέρω εγώ. Τι να πάρω. Τουβου. Αυτό ακούω. Ακριβώς αυτό. Πήρα ογκ. Όπα, ότο. Next please. They've got an auto. Be careful. Nice. Two B. Two mid. Top of mid. One is with auto. One is short. Short. Too short. Ένας είναι πολύ... 3 HP είναι ένας. Απλώς ράσα δεν είναι κάτι. Out to short. Μείον 37 μόνο σκάτα. Είναι το πρώτο game της ημέρας γάμου. Και εμάς. Μπορείς να μην βρεις το βίντεο. Πλάκα. Σιγά μωρέ. Πλάκα. Στις go πες μου. Όχι ρε. Βίλες. Κυπριακές. One mid. Long. Too long. Without one with auto. Oh. Μείον 61 Α, έχει την βόμβα. Ναι. Careful long. Ένας site είναι μείον 60, μπορείς να πας να τον πάρεις. Easy. Δεν θα πάω όμως. Όχι, μη πας, μη πας. Κάνε ό,τι θες. 4 HP έχει ο άλλος. Γιατί κάνω... Α, δεν έχουμε τη βόμβα, δεν το ήξερα. Οκ, κομπλέ. Πού κοιτά. Που κοιτά. Ή. Τι κάνει βρε. Αμά. Be Μπορείς να odds. μου πετάξεις AWP. Τι θες. Πέτα με ένα έμφο. Και θα μας. Και μπήκα στο δωμάτιο έτσι. Μπήκα στο δωμάτιο. Too long. Δεν έχω δει κεφάλι. Έχει δει. Tunnel screen. Plant mid, go. Fuck you know. You rust. What fucking noob.
Πουά. Δεν πέτυχα. Λέει fucking noob και... Ω, μπω μαλάκα. Τι είναι αυτή ρε. Σμοκάρω για μπει. Иди в руку, я тебя не понимаю, понял? Козел, ты Не драма. понимаю, не понимаю, не понимаю. Σμόκαρ κι άλλος πάει. Το bone knife δεν μου αρέσει καθόλου. Μπράβο. Γιατί τα ακούω λες και είναι δίπλα μου. Ναι κι εγώ. Ειδικά το ζους. Ένας ακόμα είναι στο short αλλά εγώ είμαι low. Όχι, δεν τον είχα δει ρε μαλάκα. Τώρα take AWP for me, please, AWP. Αγιώτη, πίσω σου ρε. Να το. Σκατά, δεν πειράζει. Θα σηκώσω άλλο. Πού ήταν, δεν είδα. Και ο bling. Ναι, κοίτα που ήταν το πτώμα μου. Σώθηκε. Θες και... Δεν θέλω το όπλο σου. Δεν το θέλω. Flash long. Μπορείς να έρθεις εδώ πέρα να μου πουστάρεις μία. Ωραίος. Άλλος ένας είναι. Πού είναι άλλος ένας? Long. Ωραίος ρε. Α, και έπεσε, ναι, κούλευα Easy. 2, όχι 3. 3 ήμουν και έπεσε. Κούλευα 2. Πήρα από 3. Το ρίξω ένα χεντίδι εδώ. Και μετά έκανες ηχό. Τι έκανα? Ηχό. Πάλι καλά που βγήκε. Ο άλλος γιατί είναι τόσο έξυπνος? Ποιος? Ο Κέντρινος. Οπ. Spartans push. This is AK. Thank you. Ο άλλος που είναι? Α, με ήξερα. Το πάω δύσκολο. Mid. 20 HP είναι. Lower tunnels. 20 HP. Nice. Για ποιο λόγο? Γιατί ακούγεται τόσο κοντά η Molotov? Δεν Που ξέρω. Μου έριξε. χαλάει τα επικά kills που θα μπορούσα να πάρω. Please drop me AK. I'm good with AK. I will drop you MVP. Θα σε ντροπάρει AVP λέει. Ωραίος. Ωραίος. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ ρε. This is our day. Θα φτάνει και οι δύο. Κάνε... One long. One lower tunnel with bomb. One long. And AWP. Δεν είναι low. Εσύ είσαι ρεκόμαξ. Φλασάρω. Τι κάνεις? Βλέπε πίσω. Βλέπω σύντομα. Τι σπονσί. Ναι όμως είναι, το πίσω είναι και B.
και lower tunnels. Ο Lord Tarius είναι Τώρα άλλος. ήταν είναι ο δικός σου. Κοίτα αλλού. Μη στην κλείσει. Όχι. Νομίζω δηλαδή. Δεν πρέπει να είναι. Nice. Go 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 go. Go. Good χαφ. Μόνο εμείς γράφουμε ρε. Не понимай, не понимай, Τι είναι το νιμπάει. не Πάρ' τη понимай. βόμβα ρε. Δεν μου αυτός που κουβαλάει βόμβα. Σου κουβαλάει την βόμβα, είναι ο Γκόμπι, πιο γκόμπι. σημαντικός. Δεν θες να είσαι πιο σημαντικός παίκτης της ομάδας. Ντροπή. Τι έγινε ρε. Πήγε! Ένας είναι στο τάδε. Ήθελα να το μαχαιρώσω. What the fuck, αφήστε με να διασκεδάσω. Όχι ρε. γιατί. Λολ. Το έκανα εγώ. Πώς πεθαίνεις αυτός. Πώς πέρα. Αν τον έβλεπες. Σε μισό. Δεν λέω εκεί που ήσουν εσύ. Με ποιο λόγο δεν πήρε το... Go long. Εγώ είμαι πρώτος, εγώ λέω πού θα Ποιος από πηγαίνουμε. τους δύο κάνει βίντεο? Εγώ. Ο Κώστας. Ο Κώστα. Α, κατάλαβα. Ω, πολύ καλός. Παίζει να ήταν 10 HP, αλλά οκ. Τον έχω πετύχει. Αν... One mid. Fall long. Τι κάνουν. Knife. Blank. Fuck you. Έχει κανένα όπλο. Ω, έκανα 3 εξαιρετικά bunny hops. Παίρνω όπ. Πόσο καλός είμαι. Έκανα 3 εξαιρετικά bunny hops. Τι πίνω. Εδώ το φέρω. Ένα slower tunnel. Οκ. Πήγε, έρχομαι εγώ. Α, ωραία. Όχι, άλλος είναι. Λίγο πιο γρήγορα να ερχόσουμε. Ήθελα tops. Οπότε... B είναι. Τον είδες. Όχι. Α, Φανταστικό σπρέι από το Rage. Πώς θα έχει crazy Rage. τον πέτυχα! Ναι. Βάρεσα μέσα την πόρτα μας. Τώρα πάρει κάτι. Ευχαριστώ. Τι περιμένεις να το δώσω. Όχι. Α. Πέτυχα ένα μέσα από τον doors, Ναι. σίγουρα. Δεν έφυγε αριστερά. Για B. Πέτυχε. Τι! Πέτυχε. Πάνε short. Smoke right. Mid. Έχω op. Μπράβο σου. Είχα.
Μεγάλα plays εδώ. Το Mike. Α, όχι. Πάνε B, είναι ο άλλος B. One Πάνε is B, side Raze. A. Be clear, be clear. 1 HP, 1 HP. Να πας από πίσω τους. One mid. He's coming doors. Window. Όλοι. Can you stop talking? At least tell doors. Σε βαρέτο, άστα. Γάμο το πέτυχα καμιά φορά, μείον 84 είναι. Εγώ νόμιζα 2 είχαν μείνει. Οκ. 310 ping, 412. Τι είναι αυτό. Αυτό ρε, ο άλλος έρχεται από εκεί. Απ' την άλλη τώρα, πήγε από την άλλη. Τώρα είναι απ' την άλλη, τώρα έρχεται. Σταμάτα. Αυτό κάνει και ο Ιωάννης. Μην πας μόνος σου. Γιατί περισπασμό ρε παιδί. Πρόσεχε στο μη γιατί θα έρθει κάποιος λογικά. Δεν βλέπω κανέναν. Τι! One more. Careful. Purple, give me the bomb. The bomb. Purple. Cut. The bomb. Έρχεται, πρόσεχε πρέπει να έρχεται. One city. Είστε παγιδευμένοι. Παίζει να είναι κι άλλος. One B. Πάει A, ο Raze. One city. Και οι δύο city είναι. Ο ένας είναι 20 HP. Και μπορεί να έρθει από short. Raise. Πώς μπόρεσε και βρήκε το χειρότερο σημείο να κάτσει. City πρέπει να δώσει. City. Ου, ωραίος. The blaze. The Blaze. Οκ. The blaze. Δεν ξέρω να μιλάμε. The blaze. The Blaze. Πάρουμε molotov, όχι. Smoke. Όχι time out, αφήστε μας να παίξουμε. Δεν πειράζει. Θα δείτε το time out. Μου κόβω το βίντεο. Παίζουμε εδώ πέρα. Ας είναι πιο μεγάλο, δεν πειράζει. No. Κάντε το skip άμα δεν θέλετε. Εγώ δεν αλλάζει τώρα τίποτα. Δεν ξέρω. Ντόπλα. Δεν θυμάμαι ποιο είχα βάλει να κάνει pause στο βίντεο. Οπότε... Κούρβα, I am win. 9 και... Α, καλά, οι άλλοι έχουν 6 και 7. Αράζουμε τώρα, αράζουμε. Έλα, σχεδόν τελείωσε. Αυτή την εβδομάδα δεν ξέρω μα δείτε Minecraft. Γιατί μπορεί να δείτε κανένα Smite. Μετά πάρα πολύ καιρό. Πόσα βίντεο έχουμε βγάλει Smite, ένα ή δύο? Ένα. Μ' αρέσει που λέγαμε ότι θα βγάλουμε και αρκετά, ναι. Περνάω μωρά. Τώρα ο Raze έχει κοκαλώσει και... Χαλμένο ping. Oh fuck. Τι κάνω ρε φίλε! Ένας είναι long. Έχετε long. Όπα πρόσχε είναι mid ένας. Pit είναι, 20 HP είναι στα low damage. Άχρηστα. Εν τω μεταξύ με 20 HP
Πριν πήρα 2 headshots. Πάρω Diggle. Αυτό που πικάρει την ίδια στιγμή που πικάρω κι εγώ, δηλαδή. Πού πάμε? Ξέρω. Πρόσχε στο mid. Yeah! One short with mag. He's in the One corner. long with up. Έχει το short. Mag ρε! Πήγα να πικάρω short Ψηλά και δεν είχε είναι. mag. Ψηλά δεν το έκανα. Και ο κύριος δεν κάνει τίποτα. Κοίταξε, γιατί κάθεσαι εγώ εκεί? Ωραίος. Έχει πινάιτι μέσα εδώ. Αυτός με σκότωσε. Και εκεί. Όχι. Πρόσχε. Πάρε και έχει πίσω σου. Φύγε. Α, καλά. Nice. Έλα ρε, δεν γίνεται να νικήσουμε αυτό το round ρε παιδί. Ρε Οχ, παιδί Μην μου, με βλέπεις έτσι, κατά βάθος ξέρω να παίζω ρε φίλε. κατά πολύ βάθος. Βασικά φέρ Επίτηδες δεν το φέρ το δείχνω για να σκάφ. μην μου ζητάτε να σκάτε. Για... Φέρ το Όπως σκάφ. φαίνεται. Δεν είσαι εσύ. Ξέρω εγώ λέω όπως φαίνεται και με περνάει στο σκορ. Ρε φίλε παίζουμε με 400 πίνγκ και σκουβαλάω σκάσε. Ίδια kills έχουμε. Τι 300. Α, ναι. Ναι αλλά σκουβαλάω. Και ας έχουμε τα ίδια kills, δεν παίζει ρόλο αυτό. Αφού περνάει και ο Ρέις. Three guys city. Πλάτη. Όχι, δεν το πήραμε αυτό το round. Γιατί κάθομαι και βλέπω το short είναι τελευταίος. Όλοι οίκο πήραμε, όλοι οίκο Το κάναμε. πήραμε. Εγώ έκανα οίκο με Diggle και πήρα 2 kill. Κι εγώ οίκο. Όχι οίκο. Ωραίο Negev. Να πάρω. Όχι. Ταραν. Και win. Ναι ρε φίλε. Δει τώρα τι θα κάνω. 2 guys B. Είδατε. Εσύ το ρίξεις το smoke. Οκ, let's go away. Θέλω να πάρω triple kill γι' αυτό. Μου χάμισε triple kill έδωσε. Α, μου το πήρε. Ενώ το έχει στην τσέπη. Όχι. Sorry. Το μάνα με τυφλώνει επίτηδε. Τι δεν είναι πολύ καλή. Και πήραμε το ίδιο. Πέρασα το raise οπότε εντάξει. Knife kill. Τελευταίο kill knife. Όχι, κάπου εδώ είναι. Α, my gun ήταν. Δεν μαλάκα my gun. Ναι, kill knife. Όχι, ρε. Πλάκα, ρε. Έλα ρε, ήθελα να το σκοτώσω. P90 πες να έχει. Ω, Master Guardian, ένα. Από το κόλπο παρένα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Σταμάτα να μιλάς. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like, subscribe, ένα comment. Γιατί Άμα μας σας άρεσε το βίντεο, άμα δεν σας άρεσε αγνοήστε το. dislike. Όχι dislike, μόνο like. Μη μιλάς, raise. Αυτά, bye bye. Golden Nova 3, δεν το πιστεύω. Πες γεια. Yeah.